Μαζί μας έχουμε ένα ωραίο θέμα σήμερα, Σοφία, να συζητήσουμε. Για κάνε παρουσίαση. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον οторινolaryngologo κύριο Γιώργο Μοιραίο, ο οποίος είναι και πλαστικός χειρουργός προσώπου και θα μας μιλήσει για το θέμα της λειτουργικής ρινοπλαστικής. Ξέρετε, τώρα τις γιορτές, μαζί με τη διασκέδαση, τα ξενύχια και όλα αυτά, έρχεται και το πρώτο μεγάλο κύμα των ιώσεων του αναπνευστικού, αλλά ακολουθεί και της γρίπης συνήθως κάθε χρονιά. Όσοι λοιπόν έχουν προβλήματα με τη μύτη τους, με την αναπνοή, σίγουρα είναι ότι περνάνε πιο βαριά αυτές τις καταστάσεις. Και αυτό που θα δούμε τώρα είναι το πώς μία μύτη μπορεί να γίνει αποκατάσταση και αισθητική, αλλά και λειτουργική. Γιατί συνήθως, όπως θα μας πει και ο κύριος Μοιρέας, καλημέρα σας κύριε Μοιρέα, μία δύσμορφη μύτη τις περισσότερες φορές είναι και μη λειτουργική. Ασφαλώς. Οπότε παρεμβαίνετε ταυτόχρονα. Ναι, συνήθως λύνεται το λειτουργικό και το αισθητικό. Ναι, στην πράξη περίπου το 80% των περιστατικών που χειρουργούνται έχουν και τα δύο κομμάτια που πρέπει να τα φροντίσουμε. Μάλιστα. Ακόμα και αν ο ασθενής στην πρώτη προσέγγιση μας λέει ότι θέλει περισσότερο το λειτουργικό κομμάτι, στο πίσω μέρος του μυαλού του θέλει να βελτιώσει και την εμφάνιση, είναι λογικό. Οπότε εφόσον σου λέει θα κάνω κάτι που θα κάνω, ας κάνω και το δεύτερο κομμάτι, ή και μερικές φορές είναι επιβεβλημένο, ακόμα και αν δεν θέλει ο ίδιος, να παρεύουμε και στο εξωτερικό κομμάτι. Και στο αισθητικό του. Και στο αισθητικό. Γιατί αλλιώς δεν θα έχει το maximum. Δεν είναι η διόρθωση που θέλουμε. Σωστά. Ναι. Πάντως αυτό που λένε, κύριε Μοιρέα, μετά από μια τέτοια επέμβαση, είναι ότι πραγματικά αλλάζει η ζωή τους. Δηλαδή δεν συνειδητοποιούν και οι ίδιοι τι σημαίνει ότι αναπνέω ελεύθερα, αναπνέω καλύτερα. Ναι. Πολλοί δηλαδή έρχονται μόνο για το αισθητικό, αγνοούν ότι υπάρχουν και αυτά τα λειτουργικά προβλήματα που εσείς βλέπετε και μετά πραγματικά μεταμορφώνονται, δηλαδή κοιμούνται καλύτερα. Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο κατηγορίες ασθενών στην πραγματικότητα. Η μία είναι αυτή που έρχεται ο ασθενής και λέει ότι ναι, όντως καταλαβαίνω ότι δεν αναπνέω καλά και θέλω το κάτι παραπάνω και μερικές φορές εντυπωσιάζεται από την πολύ μεγάλη βελτίωση, και ένα άλλο ποσοστό που έρχεται χωρίς να γνωρίζει ότι όντως θα μπορούσε να αναπνεύσει καλύτερα και εντυπωσιάζεται και σου λέει γιατρέ, έκανα και αυτό. Εγώ ήρθα μόνο για το αισθητικό κομμάτι και πήρα και κάτι το οποίο δεν το περίμενα. Εκεί που παρεμβαίνεται ουσιαστικά είναι όσον αφορά τη λειτουργική ανομαλία, μιλάμε για στραβό διάφραγμα. Δεν πάμε πιο μέσα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Στην πράξη το διάφραγμα είναι το εσωτερικό κομμάτι του δωματίου, το οποίο λειτουργεί για να περάσει ο αέρας. Εάν όμως και το ίδιο το δωμάτιο ή η μονοκατοικία στην οποία έχουμε εμείς σαν μύτη, έχουμε προβλήματα και απ' έξω, ασφαλώς το να διορθώσουμε, να ανοίξουμε για παράδειγμα όλο το σπίτι να είναι πιο φαρδί. Μπορεί δηλαδή είναι πολύ μόνο καλύτερα. το αισθητικό να δημιουργεί πρόβλημα και όχι να είναι λειτουργικό εκ των έσω. Ναι, θα μπορούσε ας πούμε μια πολύ στενή μύτη, πολύ στενή μύτη, να έχει πολύ σοβαρά προβλήματα. Ενώ το διάφραγμα είναι εντελώς ευθύ. Σε αυτή την περίπτωση ανοίγουμε τη μύτη, είναι πολύ καλύτερα. Να τα πάμε λίγο βήμα-βήμα. Έρχεται λοιπόν ο ασθενής στο ιατρείο σας. Πώς αρχίζετε λοιπόν? Στην πράξη παίρνουμε ένα ιστορικό. Εάν ο ασθενής αναφέρει το ότι έχει πρόβλημα στη λειτουργία ουσιαστικά της ρηνικής αναπνοής, το καλύτερο σενάριο είναι να βρούμε όντως ανατομικά προβλήματα. Γιατί η μύτη δεν έχει προβλήματα στη λειτουργία τελικά, δηλαδή στην ποσότητα του αέρα μόνο από ανατομικούς λόγους. Υπάρχουν και οι αλλεργίες, υπάρχει και η αγκιονοκινητική ρνίτιδα, δηλαδή η υπερευαισθησία του εσωτερικού της μύτης. Όπου επιτείνονται τα προβλήματα. Επιτείνονται ασφαλώς, γιατί άλλο να έχεις ένα φούσκωμα στο εσωτερικό της μύτης σε μια καλή ανατομικά μύτη και άλλο να έχεις ήδη στραβό το διάφραγμα και να φουσκώσουν τα πράγματα και να είναι πολύ πιο δύσκολα. Έχετε να μας δείξετε και κάποια βίντεο πολύ ενδιαφέροντα. Ναι, μπορούμε να δούμε για το στραβό διάφραγμα στην αρχή, νομίζω. Μπορούμε να το διάφραγμα. Να πάμε στο πρώτο βίντεο. Μάλιστα. Να μας πείτε εδώ τι βλέπουμε. Ναι. Εδώ βλέπουμε το εσωτερικό ενός ασθενούς. Είμαστε προς το αριστερό ρουθούνι όπως βλέπουμε. Προς το αριστερό μας χέρι βλέπουμε το διάφραγμα. Αυτό από το οποίο κατεβαίνουμε, είμαστε από κάτω, είναι η αριστερή κάτω ρηνική κόγχη, η οποία είναι το καλό ρουθούνι του ασθενούς. Εδώ φτάνουμε στο πίσω μέρος, θα μπορούσαμε, εδώ κάνει μια καταποτική κίνηση ο ασθενής. Βλέπουμε στη μία μεριά την ευσταχιανή σάλπιγγα και στο πίσω μέρος, εάν υπήρχαν κρεατάκια, θα τα βλέπαμε. Ένα ακόμα πρόβλημα το οποίο θα μπορούσε ίσως να αντιμετωπιστεί χειρουργικά. Τώρα πάμε στο κακό ρουθούνι του ασθενούς. Εδώ στο δεξί μας χέρι βλέπουμε το στραβό διάφραγμα, είναι σαφέστατο ότι είναι στραβό.
ουσιαστικά έρχεται και καρφώνεται στην κάτω ειρηνική κόγχη, στο δεξί πανταρουθούνι. Αυτή η ένωση δηλαδή που γίνεται εκεί είναι το πρόβλημα. Εδώ είναι πολύ στραβό το διάφραγμα. Προσπαθούμε να περάσουμε προς τα πίσω. Σιγά σιγά έχουμε κάνει και αποσυμφόρηση πιο πριν. Πάλι βλέπουμε την ίδια περιοχή. Είναι ο ρινοφάρυγγας. Εδώ στο πίσω μέρος όλο ευθεία. Εάν υπήρχε μια μάζα που πρόβαλε προς το μέρος μας, θα ήταν τα κρεατάκια που βλέπουμε και σε παιδάκια, που μερικές φορές είναι και το καλό πρόβλημα για να βοηθήσουμε. Η αναπνοή, ο ρόλος της αναπνοής είναι μέγιστος στον οργανισμό μας. Έτσι δεν είναι? Ασφαλώς. Οπότε γι' αυτό και πρέπει να είμαστε και πολύ προσεκτικοί όσον αφορά το σύστημα αυτό. Οι παρεμβάσεις λοιπόν είναι δύο ειδών. Αποκατάσταση της λειτουργικής ανομαλίας και σε δεύτερη φάση ή και πρώτη, ξέρετε τι θα διαλέξει γιατί μπορεί να έρθει μόνο για πρώτη. Και αισθητική αποκατάσταση. Να τα βάλουμε λίγο σε μια σωστή σειρά. Παλιότερα, και όταν λέω παλιότερα, μιλάμε περίπου πριν 15 με 20 χρόνια, ήταν αρκετά συνηθισμένο αυτό. Δηλαδή, λέγαμε στον ασθενή, έλα να κάνουμε το εσωτερικό κομμάτι και έλα μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, 1-2 χρόνια, να κάνουμε το εξωτερικό. Τώρα πλέον, επειδή η ρινοπλαστική, όπως γίνεται τα τελευταία περίπου 10-15 χρόνια, χρησιμοποιεί πάρα πολλά κομμάτια του διαφράγματος, μοσχεύματα, για να έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα, εάν τα μοσχεύματα τα πάρουμε από την καλύτερη περιοχή που είναι το διάφραγμα και πάμε σε δεύτερο χρόνο να κάνουμε το χειρουργείο, δυστυχώς θα έχουμε πετάξει τα μοσχεύματα. Άρα πρέπει να το κάνουμε ταυτόχρονα το χειρουργείο. Δηλαδή δεν μπορεί να γίνει σωστά το διάφραγμα. Το ένα και το άλλο σε δεύτερο χρόνο. Και σε δεύτερο χρόνο να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα για μια ρινοπλαστική. Άρα δηλαδή και από αυτό που είναι καλύτερο να γίνονται σε μικρότερες ηλικίες αυτές οι επεμβάσεις. Το όριο για τη μύτη υπάρχει. Υπάρχει τι όριο. Μην αποθαρρύνουμε όμως κάποιους που θέλουν. Όχι, δεν είναι. Να σας πω, υπάρχει όριο προς τα κάτω. Το όριο προς τα κάτω είναι δεδομένο. Δηλαδή θέλουμε στην πραγματικότητα να έχει τελειώσει η ανάπτυξη του προσώπου. Των οστών και των υπόλοιπων τμήματων του προσώπου. Δηλαδή αυτό που συνιστώ σαν χοντρικό κανόνα στους ασθενείς και στους συνοδούς, γιατί δεν έρχεται τώρα μια κοπελίτσα ή ένα αγόρι 15 χρόνων μόνο του. Αυτό που ενημερώνουμε είναι τουλάχιστον θα πρέπει να έχει 1 χρόνο περίπου από την τελευταία φορά που πήρε πόντο, ύψος. Άμα δεν έχει πάρει το παιδί 1 χρόνο περίπου, είμαστε λίγο ασφαλείς. Χοντρικά στην Ελλάδα έχουμε... Γύρω στα 18 περίπου, 17-18. Γύρω στα 17-18 για τα αγόρια και λίγο λιγότερα στα κορίτσια. Στις Ηνωμένες Πολιτείες το έχουν λίγο κατεβάσει επικίνδυνα, θα έλεγα, και μπορεί να το πληρώσει ο ασθενής. Και πού σταματάει το όριο, δηλαδή, που λέτε ότι προς τα πάνω πρέπει να σταματήσουν. Κοιτάξτε, θα σας πω τώρα εγώ, θα σας απαντήσω. Εδώ είναι συνήθως πιο εύκολα καταλαβαίνει κάποιος το όριο προς τα κάτω παρά την άποψή μου προς τα πάνω. Όχι, δηλαδή ένας που του έρχεται στα 45-50 ότι δεν μου αρέσει η μύτη μου και θέλω να κάνω μια διόρθωση. 45-50 είναι νέος. Δεν ρωτάει καθόλου. Αυτό που θα ρωτήσει κάποιος είναι αν μπορεί, ας πούμε, να κάνει μια επέμβαση στα 70. Σε 70 αυτό θα ή παραπάνω. Θα σας απαντήσω πολύ απλά. Ας πούμε ότι έχουμε έναν ασθενή, μη ασθενής, ο οποίος είχε την ατυχία να έχει ένα τροχαίο. Μέχρι χθες ανέπαινε μια χαρά και είχε και την εμφάνιση που είχε. Υπάρχει πολύ μεγάλο χτύπημα στη μύτη, χαλάει εντελώς η ανατομία της μύτης και δεν αναπνέει ο άνθρωπος. Επειδή αυτός είναι 75 χρονών, θα του πούμε ότι δεν θα ξαναπνεύσει ποτέ. Υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι και στον 75χρονο που θα κάνουμε το χειρουργείο, γιατί θέλουμε να αναπνεύσει. Και ιδίως το πιο συνηθισμένο τα τελευταία χρόνια είναι επειδή δεν είχαν γίνει με σωστή τεχνική κάποια χειρουργία παλιά, επειδή πέφτει η μύτη, δεν στραβώνει το διάφραγμα, αλλά πέφτει η μύτη γιατί δεν κρατάνε τα μαλακά μόρια της περιοχής, κάνουμε κάποιες μικρές λειτουργικές ρινοπλαστικές που ουσιαστικά ανεβάζουμε μόνο το ακρορίνιο, γιατί άμα πέσει πολύ αρχίζει πλέον και δεν αναπνέει. Όπως επίσης και σε κάποιους μας στέλνουν ακόμα από καρδιολόγους ή πνευμονολόγους, γιατί έχει επιβαρυνθεί πολύ το καρδιοαναπνευστικό, για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε.